το 1942 αναγκάστηκε να αυτοεξοριστεί, να δραπετεύσει από το χωριό για την αιτία μην του στείλω τον Ορτομπάκη. Δηλαδή και το τηλεοπτικό, 69 χρόνια θα πέθανε εκεί, θα πέθανε στην Βουλγαρία. Μετά το θάνατο έγινε απελευθέρωση, τέλειωσε ο πόλεμος. Είπαμε, τον θάψαμε πίσω από την εκκλησία. Η πολιτεία, η Μητρόπολη, τι έκανε? Η Μητρόπολη... Πώς τον αναγνώρισαν σαν αγωνιστή, τι έγινε? Πώς δεν τον αναγνώρισε. Θυμάμαι όταν ο Δεσπότης ήρθε, ας πούμε, μετά από αυτό το συμβάν, μετά την κατοχή, ήρθε και λειτουργήσε ο Δεσπότης κάθε χρόνο, μια φορά το χρόνο, τα γενιού. Παραμονή, μάλλον το φωτών το βράδυ, όταν διενυκτέρευε εκεί και τα γενιού λειτουργούσε. Εκεί... Στο χωριό, στο Χρυσό. Ναι, εκεί είπε ο Δεσπότης τα σχετικά αυτά με το θάνατο και όλη την τυραννία αυτή που τον έκαναν. Οπότε είδα στο φωτογραφία που υπάρχει στην εκκλησία στο χωριό, έχει και φορεί ένα παράσημο. Αυτό το παράσημο ποιος το έδωσε? Αυτό το παράσημο είναι ΝΑΤΟ. Είναι από την κυβέρνηση του Μεταξά. Ναι. Αν βγαίνει Μεταξά. Ναι. Αυτό είναι παράσημο για την προσφορά του στο μακεδονικό αγώνα. Ναι. Αυτό είναι φωτοτυπία και το αφεντικό βρίσκεται στο πατρικό σπίτι, ναι. Και μετέπειτα ο Χριστόδουλος ναι. έστειλε αυτό. Αρχιεπίσκοπος. Αρχιεπίσκοπος έστειλε αυτό.